Θεωρώ ότι ήταν η πιο σημαντική νίκη της σεζόν για μας. Ήταν ένα πολύ κομβικό σημείο. Οι πρώτες δύο ήττες που κάναμε στη σεζόν η ομάδα ήταν πολύ καλά, για διαφορετικούς λόγους επήλθαν. Μετά είχαμε ένα διάστημα που η ομάδα ήταν στα καλύτερά της, έπαιζε φοβερή μπάλα, είχε ένα σερί 5 νικών με πολύ καλό ποδόσφαιρο. Είχαμε ένα κακό παιχνίδι, ένα κακό πρώτο ημίχρονο με το μακεδονικό. Και στην Καρδίτσα δεν ήμασταν επιδενείς στα στάνταρ τα δικά μας και στη Λάρισα όλοι ξέρουμε τι έγινε. Οπότε ο συνδυασμός όλων αυτών των πραγμάτων είχε βάλει πολύ μεγάλη πίεση στην ομάδα. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε την κυριαρχία που είχαμε στα τελευταία 2-3 παιχνίδια. Σήμερα όμως τα παιδιά στο πρώτο ημίχρονο ήταν πάλι σε αυτό το παιχνίδι που παίζουμε, ήταν πάρα πολύ καλοί. Αδικούμαστε από το σκορ, το 1-0 που νικάγαμε. Θα έπρεπε να ήταν 2-0. Μετά, χωρίς να κινδυνεύσουμε καθόλου, βρεθήκαμε πίσω στο σκορ και από εκεί και πέρα μίλησε ο χαρακτήρας και η ψυχή των παιδιών, έγινε κατά την ψυχή. Ήταν το πιο φορτισμένο συναισθηματικά παιχνίδι για όλους μέσα στην ομάδα. Το χρειαζόμασταν πάρα πολύ και κοιτάμε τώρα, έχουμε ένα μήνα μπροστά μας να διορθώσουμε σε πολλά επίπεδα, να παραξιολογήσουμε κάποια πράγματα και να δούμε τι θα χρειαστεί να είμαστε ακόμα καλύτεροι στο δεύτερο γύρο. Απλά αυτό που θέλω να πω το μοναδικό είναι ότι επειδή έχω κλείσει ένα χρόνο εδώ πέρα, πέρσι τέτοια εποχή περίπου είχα έρθει λίγο πάνω κάτω πριν. Η ομάδα είναι μέσα σε όλους τους στόχους ακόμα. Δεν έχουμε τους βαθμούς, καθαρά μόνο τους βαθμούς, αυτούς που θέλαμε εμείς οι ίδιοι. Αλλά νομίζω ότι είναι σε πολύ καλύτερη κατάσταση από όταν πέρσι τέτοια εποχή και στο πρωτάθλημα και στο κύπελλο που είχε αποκλειστεί από τον Άγιο Νικόλαο. Οπότε μια χαρά είναι η πίεση η εξωτερική. Απλά νομίζω ότι σε έναν βαθμό είναι λίγο, μάλλον υπάρχει μεγάλη απόκληση, όχι λίγο, υπάρχει μεγάλη απόκληση σε σχέση με την περσινή σεζόν. Δεν θέλουμε κανένα να μας χαϊδεύει ούτε να μας χαρίζει τίποτα, αλλά δεν έχει χαθεί τίποτα και τα παιδιά προσπαθούν σε όλα τα παιχνίδια. Έχουν κάνει, εγώ έτσι όπως το βλέπω τουλάχιστον, μπορεί να κάνω και λάθος, γιατί βλέπω τα παιχνίδια και live και μετά στο βίντεο. Τα κακά μας παιχνίδια είναι πιο πολύ ημίχρονα. Ένα ημίχρονο με το μακεδονικό, ένα ημίχρονο το δεύτερο με την Κοζάνη. Αυτά. Στο σύνολο έχει παίξει καλό ποδόσφαιρο η ομάδα και προσπαθούν πάρα πολύ. Αυτά από τη μεριά μου. Καλές γιορτές να ευχηθώ σε όλους. Μπορούμε να ρωτήσουμε. Θα το ρωτήσω λίγο άκομψα. Κεφάλαιο Μωράρ. Πόσο μπορεί να τον περιμένει η νίκη, γιατί δεν έχει προσφέρει, το βλέπουμε όλοι νομίζω. Είναι αλήθεια. Είναι αλήθεια. Δεν μπορούμε να κρυφτούμε πίσω από το δάχτυλό μας. Είναι ένας παίκτης με τρομακτική ποιότητα, αλλά στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, αν δεν είσαι στο physical, στην κατάσταση που χρειάζεται για να βγάλεις στο γήπεδο τη ποιότητά σου, θα έχεις αυτά τα αποτελέσματα. Οπότε έχω κάνει μια κουβέντα μαζί του. Έγκυται σε εκείνον, πρέπει να προσπαθήσει πάρα πολύ να έρθει. Είναι καθαρά μόνο το physical. Το υπόλοιπο είναι τρομερή ποιότητα του, αλλά δεν έχουμε την πολυτέλεια να περιμένουμε άλλο. Είναι αυτό το διάστημα. Θα πρέπει και εκείνος να αποφασίσει και εμείς να αποφασίσουμε. Γι' αυτό είπα θα πρέπει να παραξενολογήσουμε πάρα πολλά πράγματα. Σας προβληματίζει ότι η ομάδα δέχεται έτσι γκολ? Σήμερα πάλι είχαμε ανοιχτό χώρους πολλούς. Σας προβληματίζει? Κοιτάξτε, είναι αλήθεια ότι ισοφαριστήκαμε χωρίς να δεχτούμε ευκαιρία. Είναι μια περίοδος που δηλαδή και στην Καρδίτσα έπρεπε να λήξει το παιχνίδι 0-0. Είναι μια περίοδος που τρώμε με το παραμικρό γκολ. Οι ομάδες περνάνε περίοδους. Είναι η αλήθεια. Βλέπουμε σε όλο το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο ασύλληπτες ομάδες. Η Manchester City πέρασε μια πολύ κακή περίοδο. Αρκετές ομάδες. Δεν ήταν οι τελευταίες 2,5-3 εβδομάδες δεν ήταν η καλύτερη μας κατάσταση σε σχέση με όλο το υπόλοιπο που είχαμε το προηγούμενο διάστημα. Γι' αυτό είπα ότι ήταν ό,τι έπρεπε η σημερινή και ήταν το συζητώ μονόδρομος, αλλιώς θα είχαμε πολλαπλά ζητήματα. Να επαναξιολογήσουμε αρκετά πράγματα και σε μία-δύο περιπτώσεις ποδοσφαιριστών και στο σχηματισμό που μπορούμε να έχουμε. Απλά η απώλεια του Μιράντα τώρα θα είναι κομβική για μας, γιατί ο Μιράντα είναι ο μοναδικός που μπορεί να μας βοηθήσει στο 4-2-3-1, που είναι η θέση που μπορεί να αποδώσει εξαιρετικά ο Χωσέ πίσω από τον Σέντερφορ. Ακόμα και κάποιους μηχανισμούς, γιατί μας έχουν διαβάσει αρκετές ομάδες και προσπαθούν να μας κλείσουν πάρα πολύ τον άξονα. Προσπαθήσαμε κάποιους από αυτούς σήμερα, ανταποκρίθηκαν τα παιδιά. Οπότε αυτός ο μήνας για μένα είναι πάρα πολύ κομβικός. Θα ήθελα, αν είναι εφικτό,
όση υπομονή μπορεί να υπάρχει, γιατί το ξαναλέω, είμαστε μέσα σε όλους τους στόχους αυτή τη στιγμή, να υπάρχει θετική ενέργεια γύρω από την ομάδα και τα παιδιά. Ήταν και τον Πολίτη να ανεβασμένο στα τελευταία παιχνίδια. Ο Λάμπρος είναι, σε σχέση με την ερώτηση που έγινε πριν, ο Λάμπρος ήταν και εκείνος πίσω στη σωματική συναθλητική κατάσταση, ας το θέσουμε έτσι. Μιλήσαμε, δούλεψε πάρα πολύ τις τελευταίες 20 κάτι μέρες και αυτά είναι τα αποτελέσματα. Εγώ το πιστεύω πάρα πολύ. Ο τρόπος που προπονείσαι είναι και ο τρόπος που θα παρουσιαστεί στο γήπεδο. Σαν να προβληματίζει τώρα που η νίκη θα καθίσει πολύ καιρό χωρίς αγωνιστικούς. Εντάξει, αυτό είναι η αλήθεια. Είναι η πιο αδικημένη στην προκειμένη περίπτωση. Είμαστε εμείς και ο Λεβαδιακός, γιατί έχουμε συνεχόμενα παιχνίδια χωρίς να έχουμε το ενδιάμεσο της κεκούρασης. Αλλά δεν ψάχνω άλλο ποτέ σε κανένα και σε τίποτα. Ούτε στην αρχή που είχαμε τις αδιανόητες απουσίες μεσοεπιθετικά, ούτε στο πρόγραμμα. Το μόνο που με στεναχωρεί πάρα πολύ είναι ότι το ντέρμπι με Λάρισα και Λεβαδιακό, καθαρά για λόγους διαιτησίας, τα χάσαμε ενώ δεν θα έπρεπε. Coach, θέλετε να μας πείτε τι σας είπε ο διαιτητής και ο επόπτης εκεί που κυτρινιστήκατε κιόλας για τη διαμαρτυρία στον γκολ που ακυρώθηκε πάλι? Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Του λέω δεν είναι δυνατόν, του λέω μη συνεχίζετε αυτό το πράγμα. Το ζούμε κάθε εβδομάδα. Το ζήσαμε στη Λάρισα, συνεχίζετε εδώ πέρα. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Εγώ πραγματικά λυπάμαι για την κατάσταση των διαιτητών που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε όλη την Ελλάδα και για τις απειλές και για αυτά. Αλλά θα πρέπει και όλοι να είμαστε στο επίπεδο των αγώνων. Τι αποφάσεις, μιλάμε σοβαρολογούμε τώρα. Εγώ πήγα στη συνέντευξη τύπου με τη Λάρισα, χωρίς να το έχω δει τον γκολ. Είμαι από τον πάγκο και τους λέω στο ημίχρονο έχει περάσει η μπάλα 1 μέτρο. Που αν δεν είχε περάσει, αν δεν ήμουν τόσο σίγουρος, θα είχα γίνει viral. Ναι. Ήμουν τόσο σίγουρος. Τι συζητάμε τώρα, έχει περάσει 1,5 μέτρο η μπάλα. Την έχω στη φωτογραφία στο κινητό μου για να τη βλέπω. Πλάκα κάνουμε τώρα ή σήμερα. Εντάξει, τώρα δεν μου αρέσει να στέκομαι, δεν θέλω ποτέ να δίνω άλοθη στους ποδοσφαιριστές μου, αλλά είναι φοβερά αυτά τα πράγματα. Φοβερά. Σας ευχαριστώ πολύ, καλές γιορτές.